όσο υπερηφανευόμαστε για τους προγόνους χωρίς να τους ξέρουμε, τόσο περισσότερο ανησυχούμε για μας, θωνούμε τους άλλους λαούς, ενώ διατυμπανίζουμε την ανωτερότητά μας, ξενομανείς, ξενόφοβοι και ξενόφιλοι. Αυτή είναι, κατά τη γνώμη σας, η μεγαλύτερη προέλευση της δυστυχίας που διαχρονικώς έχει ενσκύψει, όπως εσείς την νοείτε. Είναι επιμέρους πλευρές του κεντρικού προβλήματος. Ποιο είναι το κεντρικό πρόβλημα για μένα? Το κεντρικό πρόβλημα είναι ότι είμαστε ένας λαός που δεν έχει μία καλή σχέση με την πραγματικότητα. Δεν είχε ποτέ, ενώ ποτέ, τα τελευταία 200 χρόνια, δεν εννοώ ότι κάναν οι αρχαίοι Έλληνες, δεν θεωρώ τους αρχαίους Έλληνες ως κατευθείαν προγόνους μας. Αυτή η θεωρία της συνέχειας ήταν χρήσιμη για κάποια εποχή και τη χρησιμοποίησε ο Παπαρηγόπουλος, αλλά τώρα απλώς κακό κάνει. Το βασικό πρόβλημα είναι η σχέση του Έλληνα με την πραγματικότητα. Το δεύτερο βασικό πρόβλημα είναι η σχέση του Έλληνα με τον εαυτό του. Γιατί η πρώτη πραγματικότητα την οποία πρέπει να αντιμετωπίσει κάποιος είναι ο εαυτός του. Ο Έλληνας δεν έχει ταυτότητα. Δεν ξέρει πού ανήκει.